Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε. Σήμερα ξεκινάμε ενθυμούμενοι ότι ο Θεός δεν είναι απλώς ένα κάτι κάπου μακριά από μας, αλλά μετέχει του εαυτού μας και εμείς του δικού του εαυτού. Και αυτό είναι η σχέση. Γιατί πάνω απ' όλα, αυτό που πραγματικά μας προσδιορίζει είναι η σχέση μας. Γι' αυτό και συχνά ο Θεός αναφέρεται ως πατέρας. Έτσι λοιπόν, ας ξεκινήσουμε το σημερινό μάθημα με έμπνευση και ας χρησιμοποιήσουμε γι' αυτό ένα ποίημα. Είναι ένα ποίημα του Νικηφόρου Βρετάκου. Έρχεται κάποτε μια στιγμή που εκπορθεί τους φράχτες του κόσμου, έξω και μέσα μας, που τα χτίσματα πέφτουν ή γίνονται φως. Μια στιγμή που είναι όλος ο χρόνος, που ο χώρος φωτίζεται ολόκληρος και είναι παρόντα τόσο κοντά που αγγίζουν τα δάκρυά μας όλα τα θαύματα. Καλωσορίσατε λοιπόν στο μάθημα 124. Να θυμηθώ ότι είμαι ένα με τον Θεό. Σήμερα θα δώσουμε και πάλι ευχαριστίες στο Θεό για την ταυτότητά μας. Ο οίκος μας είναι ασφαλής. Η προστασία μας στο κάθε τι που κάνουμε είναι εγγυημένη. Η ισχύς και η δύναμή μας προσφέρονται για όλες τις προσπάθειές μας. Δεν μπορούμε να αποτύχουμε σε τίποτα. Το κάθε τι που αγγίζουμε αποκτά ένα λαμπρό φως που ευλογεί και θεραπεύει. Εναρμονισμένοι με το Θεό και με το σύμπαν, βαδίζουμε στο δρόμο μας με αγαλίαση και με τη σκέψη ότι ο ίδιος ο Θεός έρχεται παντού μαζί μας. Και συνεχίζει θυμίζοντάς μας ότι επειδή ο νους μας μετέχει του νου του Θεού, είναι απολύτως καθαγιασμένος. Πόσο άγιοι είναι οι νόες μας. Ό,τι βλέπουμε καθρεφτίζει την αγιοσύνη μέσα στο νου που είναι εναρμονισμένος με το Θεό και με τον εαυτό του. Μας μιλάει λοιπόν για τον ορθό νου εδώ. Πόσο εύκολα εξαφανίζονται τα λάθη και ο θάνατος δίνει τη θέση του στην αιώνια ζωή. Στον ορθό νου η έννοια του θανάτου δεν υπάρχει. Τα αστραφτερά ίχνη των βημάτων μας δείχνουν το δρόμο προς την αλήθεια, διότι ο Θεός είναι ο σύντροφός μας, καθώς περπατάμε στον κόσμο για λίγο ακόμα. Και εκείνοι που έρχονται να μας ακολουθήσουν θα αναγνωρίσουν το δρόμο, επειδή το φως που φέρουμε μένει πίσω, παρόλο που παραμένει και μαζί μας καθώς προχωράμε. Εδώ Μαρία μου μας λέει ότι επειδή είμαστε ένα με το Θεό, είμαστε ένα μαζί Του, η έννοια του θανάτου, του αδύνατου, του ανύπαρκτου δεν υπάρχει, παρά μόνο το εφικτό, το αληθινό, το αιώνιο είναι ένα μαζί μας. Αν έχουμε τώρα μια αντίληψη ότι πεθαίνουμε, αρρωσταίνουμε, είμαστε χωρισμένοι ο ένας από τον άλλον, αυτό είναι ψευδαίσθηση. Ακριβώς. Είναι ψευδαίσθηση γιατί υπάρχει ταύτιση με το σώμα. Εδώ αυτές οι ασκήσεις που κάνουμε, οι τελευταίες, μας ανεβάζουν σε ένα άλλο επίπεδο, σε αυτό του αληθινού εαυτού και είναι εκλάμψεις, θα έλεγα, όσο μπορούμε να τις βιώσουμε από αυτό που αληθινά είμαστε, το οποίο εξαρτάται απόλυτα από τη σύνδεση με τον δημιουργό μας, αφού αυτό είναι η πηγή μας. Και στο κείμενο εδώ που διαβάσαμε, που λέει ότι ο Θεός είναι ο σύντροφός μας καθώς περπατάμε στον κόσμο για λίγο ακόμα, δεν εννοεί βεβαίως ότι θα πεθάνουμε μετά. Εννοεί για λίγο ακόμα, όσο ακόμα κρατάει η αντίληψη ότι είμαστε ταυτισμένοι με το σώμα. Και ότι αυτός ο κόσμος είναι αληθινός για όσο κρατάει το όνειρο, λοιπόν, μέχρι να συνειδητοποιήσουμε πλήρως ότι κάπου αλλού βρισκόμαστε και κάτι άλλο πολύ μεγαλειώδες είναι η αλήθεια. Έτσι. Συνεχίζουμε. Ό,τι λαμβάνουμε είναι το αιώνιο δώρο μας προς αυτούς που ακολουθούν μετά, εκείνους που πέρασαν προηγουμένως ή έμειναν μαζί μας για λίγο. Και ο Θεός, ο οποίος μας αγαπά όλους με την ίδια αγάπη με την οποία δημιουργηθήκαμε, μας χαμογελά και μας προσφέρει την ευτυχία που δώσαμε.
Σήμερα δεν θα Ναι. αμφιβάλλουμε για την αγάπη του για μας, ούτε και θα αμφισβητήσουμε την προστασία του και τη φροντίδα του. Καμιά δίχως νόημα ανησυχία δεν θα μπει ανάμεσα στην πίστη μας και στην επίγνωση της παρουσίας του. Μας ζητά, Μαρία μου, να θυμόμαστε ότι η αγάπη του είναι δεδομένη, ότι η συντροφικότητα μέσα του και μέσα μας είναι ένα. Αν νιώθουμε μερικές φορές μόνοι μας, είναι γιατί έχουμε βυθιστεί στο λάθος νου, στην ψευδαίσθηση ότι είμαστε ένα σώμα με το εγώ του. Ακριβώς αυτό. Ακριβώς. Ανοίγει η αντίληψη ακόμα περισσότερο. Αυτό είναι το πέρασμα που κάνουμε τώρα. Από τον λάθος στον ορθό νου. Ναι. Είμαστε ένα με αυτόν σήμερα. Καθώς τον αναγνωρίζουμε και τον θυμόμαστε. Τον αισθανόμαστε στις καρδιές μας. Οι νόες μας περιέχουν τις σκέψεις του. Τα μάτια μας βλέπουν την ομορφιά του σε ό,τι κοιτάζουμε. Σήμερα βλέπουμε μόνο ό,τι αγαπά και ό,τι είναι αξιαγάπητο. Το βλέπουμε στα φαινόμενα του πόνου και ο πόνος δίνει τη θέση του στην ειρήνη. Το βλέπουμε σε αυτούς που μένονται, στους λυπημένους και στους στενοχωρημένους και σε αυτούς που αισθάνονται μοναξιά και στους φοβισμένους, οι οποίοι έτσι αποκαθίστανται στην ηρεμία και την ειρήνη του νου στην οποία δημιουργήθηκαν. Το βλέπουμε σε αυτούς που πεθαίνουν, καθώς επίσης και στους νεκρούς, επαναφέροντάς τους έτσι στη ζωή. Όλο αυτό το βλέπουμε επειδή το είδαμε πρώτα μέσα μας. Και το βλέπουμε σε αυτούς που πεθαίνουν, καθώς επίσης και σε αυτούς που ήταν νεκροί και επανέρχονται στη ζωή. Προφανώς, αλλάζει η αντίληψή μας τελείως για το θάνατο εδώ. Ναι, γιατί συνειδητοποιούμε ότι αυτό που είμαστε στην πραγματικότητα είναι πνεύμα αναλύωτο ενωμένο με το δημιουργό του. Οπότε η αίσθηση ότι είμαστε χωριστοί, μόνοι, ταλέποροι και θνητοί αναγνωρίζεται σε εκείνη την κατάσταση όταν έρθει ο νους μας, αναγνωρίζεται απλώς σαν μια ψευδαίσθηση όπως και είναι. Σε αυτούς που γνωρίζουν ότι είναι ένα με το Θεό, κανένας δεν μπορεί ποτέ να τους αρνηθεί το θαύμα. Όλες οι σκέψεις τους έχουν τη δύναμη να θεραπεύουν κάθε μορφή πόνου σε οποιονδήποτε, σε χρόνους περασμένους και σε χρόνους καιρούς μελλοντικούς και τόσο εύκολα όσο και σε αυτούς που δίπλα τους περπατούν τώρα. Οι σκέψεις τους είναι αιώνιες και ανεξάρτητες από την απόσταση όπως και από το χρόνο. Εδώ, Μαρία μου, να σχολιάσουμε λίγο ότι έχουν τη δύναμη, όταν νιώσουμε ότι είμαστε ένα με το Θεό, έχουμε τη δύναμη να θεραπεύσουμε εκείνους που πέρασαν και εκείνους που ήρθαν. Είναι σαν να λέμε, μπορώ να θεραπεύσω το παρελθόν, μπορώ να αλλάξω το παρελθόν. Και η απάντηση είναι ναι, μπορώ. Γιατί αυτή η παραδοξότητα του να μπορώ να επέμβω σε κάτι που ήδη είναι τετελεσμένο, για το επίπεδο στο οποίο μιλάμε, το επίπεδο του πνεύματος, δεν είναι παραδοξότητα, γιατί αυτό που πέρασε το έχω καταχωρήσει, ας το δούμε λίγο πιο εμπειρικά στην καθημερινότητα. Το έχω καταχωρήσει στο νου μου με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Έχω πει το γεγονός εκείνο ήταν επώδυνο επειδή αυτός ο άνθρωπος είχε κακές προθέσεις. Αν ανακαλύψω ότι οι προθέσεις εκείνου του ανθρώπου ήταν απολύτως αγαθές και ό,τι συνέβη για να με προστατεύσει, τότε αυτό που είχα καταχωρήσει ως τώρα στο νου μου, στην ιστορία μου, ως ένα τραυματικό και επιθετικό γεγονός, θα πρέπει να το αναθεωρήσω και να το καταχωρήσω ως ένα γεγονός προστατευτικό. Έτσι έχει αλλάξει η ιστορία. Αλλάζει η ιστορία όταν αλλάζει η ερμηνεία. Και όλη η ιστορία μας, αυτό που θεωρούμε παρόν τώρα, δεν είναι παρά μία ερμηνεία της πραγματικότητας που δεν είναι από μόνη της παρά ένα όνειρο. Όταν μας λέει λοιπόν Μαρία ότι μπορώ να θεραπεύσω, τι θεραπεύω μέσα στο όνειρο? Είναι αντιλαμβανόμενη λοιπόν αλλιώς, αλλάζει και η ερμηνεία. Συνεπώς αλλάζω τώρα στο παρόν την αιτία που τότε, κάποτε τότε, με έκανε να κάνω ή έκανε κάποιον άλλο να κάνει κάτι το οποίο δεν ήταν και τόσο καλό.
Συνεχίζουμε. Ενωνόμαστε σε αυτή την επίγνωση, καθώς λέμε ότι είμαστε ένα με το Θεό. Διότι με αυτά τα λόγια λέμε επίσης ότι έχουμε σωθεί και θεραπευτεί και επομένως ότι μπορούμε να σώσουμε και να θεραπεύσουμε. Έχουμε λάβει και τώρα θα θέλαμε να δώσουμε, διότι θα θέλαμε να κρατήσουμε τα δώρα που ο Πατέρας μας έδωσε. Βλέπουμε εδώ ότι καθώς δίνουμε, λαμβάνουμε. Με αυτό το βίωμά μας ο κόσμος απελευθερώνεται, θεραπεύεται μαζί μας, καθώς αρνούμαστε το διαχωρισμό μας από τον Πατέρα μας. Καθώς δίνουμε δηλαδή και λαμβάνουμε και είμαστε ένα προφανώς δότης και λήπτης, νιώθουμε ότι δεν είμαστε πια διαχωρισμένοι μεταξύ μας και έτσι αρνούμαστε και το διαχωρισμό από την πηγή μας. Ειρήνη έχει σήμερα. Διασφάλισε την ειρήνη σου εφαρμόζοντας την επίγνωση ότι είσαι ένα με το Δημιουργό σου, όπως και αυτός είναι ένα με σένα. Κάποια στιγμή σήμερα, όποτε είναι καλύτερο, αφιέρωσε μισή ώρα στη σκέψη ότι είσαι ένα με το Θεό. Αυτή είναι η πρώτη μας απόπειρα να έχουμε μια εκτεταμένη περίοδο για την οποία δεν θα δώσουμε ιδιαίτερες οδηγίες ή λόγια για να καθοδηγήσουμε το διαλογισμό σου. Θα εμπιστευτούμε τη φωνή του Θεού να μιλήσει όπως εκείνος το βρίσκει κατάλληλο σήμερα. Βέβαιοι ότι αυτός δεν θα μιλήσει. Μείνε μαζί του αυτό το ημίωρο. Αυτός θα φροντίσει τα υπόλοιπα. Μας ζητάει να στοχαστούμε λοιπόν σήμερα, να αφήσουμε το νου μας να αδειάσει από οποιαδήποτε άλλη σκέψη και να καλέσουμε την επιθυμία μας να συνδεθούμε με το πνεύμα μέσα μας, με το Θεό. Να νιώσουμε αυτόν τον έρωτα που έχει η ψυχή για το Δημιουργό. Έχουμε μέσα μας μια βαθιά έλξη για την αγάπη που είναι ο Θεός. Αυτή την έλξη για την αγάπη ας την καλέσουμε σήμερα μέσα στην καρδιά μας για να αφεθούμε απλώς να νιώθουμε αυτή την έλξη. Για μισή ώρα μας λέει. Μέσα σε αυτή τη μισή ώρα. Για να κάνουμε και ένα σχόλιο σε αυτό που γράφει η Άντα ότι χτες συνάντησε τη μεγαλύτερη αντίσταση μέχρι τώρα και ήρθαν όλες οι εκκρεμότητες. Μέσα σε αυτή τη μισή ώρα μπορεί να έρθουν όλες οι εκκρεμότητες. Γιατί την ώρα που πάει ο νους να αφεθεί, να συνδεθεί με τη μεγάλη του αγάπη που είναι ο Θεός, εκείνη τη στιγμή το εγώ θα προβάλλει αντίσταση. Δεν θα θέλει να χάσει τον πελάτη. Έτσι λοιπόν θα γύρει στο νου μας σκέψεις για το τι έχω να κάνω μετά, για το τι συνέβη, για το πονάει το πόδι μου, με τρώει το αυτί μου, όλα θα γίνουν εκείνο το ημίωρο. Αλλά αν επιμείνουμε θα γίνει και το άλλο. Θα έρθει μια χρυσή στιγμή που θα νιώσουμε μια βαθιά σύνδεση, μια εναρμόνιση, να μας τυλίγει ένα κάτι αγάπης. Αυτή η στιγμή είναι όλη η αιωνιότητα. Γι' αυτήν αξίζει να προσπαθήσουμε σήμερα. Ναι, Ουλία μου. Και αν θέλουμε μπορούμε να ρίξουμε και μια ματιά στο κεφάλαιο 15, στο υποκεφάλαιο 7, που έχει τίτλο «Η περιττή θυσία». Και καθώς είπες ακριβώς αυτό, η πανίσχυρη έλξη που έχουμε για την αγάπη, μας λέει σε αυτό το κεφάλαιο, δεν υπάρχει καμία άλλη αγάπη που να μπορεί να σε ικανοποιήσει, επειδή δεν υπάρχει καμία άλλη αγάπη. Αυτή είναι η μόνη αγάπη που δίνεται πλήρως και επιστρέφεται πλήρως. Όντας ολοκληρωμένη δεν ζητά τίποτα. Όντας πλήρως αγνή, καθένας που συνενώνεται σε αυτήν έχει τα πάντα. Αυτή δεν είναι η βάση για μια σχέση στην οποία εισέρχεται το εγώ. Συνεπώς, όλα αυτά που διαβάζουμε σήμερα και σιγά σιγά μπαίνουμε μέσα σε αυτό το βίωμα, μπαίνουμε χωρίς το εγώ, χωρίς τον ιδιαίτερο εαυτό. Γι' αυτό λέμε ότι περνάμε από τον λάθος νου στον ορθό νου και πλησιάζουμε αυτόν που μας δημιούργησε με τον αληθινό εαυτό μας. Και είναι ακριβώς αυτό που κάνει την έλξη προς τον Θεό, δηλαδή προς την αγάπη, ακατανίκητη. Συνεχίζουμε. Εδώ μας προλαβαίνει, γι' αυτό ακριβώς που λέγαμε προηγουμένως ότι θα εγερθεί το εγώ με διάφορες αντιστάσεις και ενώ θα καθόμαστε αυτό το ημίωρο, θα λέμε «Μα δεν συμβαίνει τίποτα, δεν νιώθω την παρουσία του Θεού, δεν νιώθω την αγάπη και όλα αυτά». Και μας λέει «Το όφελό σου δεν θα είναι λιγότερο αν πιστεύεις ότι τίποτα δεν συμβαίνει. Μπορεί να μην είσαι έτοιμος να δεχθείς
το όφελος σήμερα. Κάπου όμως και κάποτε θα έρθει στο νου σου και τότε δεν θα μπορείς παρά να το αναγνωρίσεις, καθώς θα ανατέλει με βεβαιότητα στο νου σου. Αυτό το ημίωρο θα πλαισιωθεί με χρυσάφι. Με κάθε λεπτό σαν ένα διαμάντι τοποθετημένο γύρω από τον καθρέφτη που αυτή η άσκηση θα σου προσφέρει. Και θα δεις το πρόσωπο του Χριστού μέσα σε αυτόν, ως αντανάκλαση του δικού σου προσώπου. Ίσως σήμερα, ίσως αύριο, θα δεις τη δική σου μεταμόρφωση μέσα στον καθρέφτη που αυτό το ιερό ημίωρο θα σου προσφέρει για να κοιτάξεις τον εαυτό σου. Όταν είσαι έτοιμος θα τη βρεις εκεί, μέσα στο νου σου, όπου περιμένει να ανακαλυφθεί. Δηλαδή θα θυμηθείς τη σκέψη την οποία έδωσες σε αυτό το ημίωρο, αντιλαμβανόμενος με ευγνωμοσύνη ότι ποτέ δεν χρησιμοποίησες το χρόνο σου καλύτερα. Τι ωραίο, Πραγματικά. Βλέπεις όμως ότι χρειαζόμαστε ένα μικρό βίωμα, ένα κάτι της, για να κατανοήσω ότι ποτέ δεν χρησιμοποίησα τον χρόνο μου καλύτερα. Αυτή είναι και η σωτηρία εξάλλου. Ναι, και τα μαθήματα θαυμάτων, ενώ μοιάζουν να είναι θεωρητικά και να μιλούν για την αόρατη πραγματικότητα, στην ουσία τους είναι πολύ πρακτικά. Μας δίνουν πολύ πρακτικούς τρόπους, πολλές φορές μέσα στη μέρα, που αν ο νους μας πειθαρχήσει, να έχουμε την βιωματική, την εμπειρική επιβεβαίωση ότι λένε αλήθεια. Και ακόμα και αν δεν θέλουμε να πάρουμε το δώρο αυτή τη στιγμή, γιατί υπάρχει φόβος από το εγώ, μας λέει δεν θα πάει χαμένο αυτό που κάνεις αυτή τη στιγμή, και αν νιώθεις άντα ότι γίνεται κάτι μέσα στο νου σου και έχεις όλο αντιστάσεις και λες και τι μου λένε τώρα τα μαθήματα θαυμάτων, δεν πειράζει, και μόνο το γεγονός ότι άνοιξες το νου σου να σκεφτείς αυτές τις ιδέες είναι σποράκια και θα δεις μια μέρα ότι έχουν ανθίσει αθόρμητα στην αντίδρασή σου ή στον τρόπο που θα διαχειριστείς μια κατάσταση με μια αταραξία άλλου επίπεδου. Και αυτό δεν πάει χαμένο επίσης γιατί είναι και συνεισφορά προς όλους όσους πάνε προς τα εκεί. Μπορεί σήμερα να είναι η Άντα έτσι, αύριο να είναι κάποιος άλλος, αλλά όλοι οι υπόλοιποι, όσοι πηγαίνουν προς τα εκεί, βοηθούν και αυτούς που για λίγο σταμάτησαν να πάρουν κουράγιο και να συνεχίσουν. Και αύριο μπορεί να είναι η Άντα μπροστά και να τραβάει τους υπόλοιπους. Έτσι. Ίσως σήμερα, ίσως αύριο θα κοιτάξεις μέσα σε αυτό τον καθρέφτη και θα καταλάβεις ότι το αναμάρτητο φως που βλέπεις σου ανήκει. Η ομορφιά που κοιτάζεις είναι δική σου. Εδώ μας μιλάει για έναν καθρέφτη που τον αναφέρει και στη θεωρία, λέγοντας ότι το εγώ έχει φτιάξει έναν καθρέφτη και μας τραβάει την προσοχή η κορνίζα, η οποία είναι πολύ πλούμιστη. Και κοιτάμε συνέχεια την κορνίζα και δεν κοιτάμε το περιεχόμενο. Εδώ λοιπόν αυτή η άσκηση μας μιλάει για το περιεχόμενο. Να κοιτάμε μέσα εκεί και όχι στην κορνίζα. Παραδείγματος χάρη, το πώς είναι ο άλλος εξωτερικά ή τι έχω ή και αν δεν έχω μπορεί να μην είμαι άξια κλπ. Είναι αυτό που θέλει ο κόσμος να κοιτάμε όλοι, την κορνίζα. Ενώ μέσα σε αυτόν τον καθρέφτη υπάρχει ένα περιεχόμενο, υπάρχει ένα πρόσωπο. Και είναι εδώ αυτό που μας λέει, ότι βλέπουμε το πρόσωπο του Χριστού. Θεώρησε λοιπόν αυτό το ημίωρο το δώρο σου προς το Θεό, βέβαιος ότι η ανταμοιβή του θα είναι μια αίσθηση αγάπης που δεν μπορείς να κατανοήσεις. Χαρά, πολύ βαθιά για να την καταλάβεις. Και μια θέα πάρα πολύ άγια για να τη δουν τα μάτια του σώματος. Παρ' όλα αυτά, μπορείς να είσαι σίγουρος ότι κάποια μέρα, ίσως σήμερα, ίσως αύριο, θα καταλάβεις και θα κατανοήσεις και θα δεις. Παναλάμβανε στον εαυτό σου κάθε μια ώρα το εξής. Ας θυμηθώ ότι είμαι ένα με το Θεό, σε αρμονία με όλους τους αδελφούς μου και με τον εαυτό μου, σε αιώνια αγιοσύνη και ειρήνη. Νομίζω ότι τώρα ακριβώς είναι η ώρα να πάμε στον διαλογισμό. Πριν απαντήσουμε όμως, Μαρία μου, στην ερώτηση του Μάνου. Βέβαια. Ναι. Πώς μπορούμε να κάνουμε διαφορετική ερμηνεία για μια κατάσταση που μας ταλαιπωρεί. Με ποιο τρόπο μπορούμε να θεωρήσουμε πως αυτό γίνεται για το καλό μας, για την προστασία μας. Ναι. Μάνο,
η ερμηνεία ότι κάτι μας ταλαιπωρεί δεν είναι από τον Υιό του Θεού, από το πνεύμα μέσα μας. Είναι βεβαίως από το κομμάτι του εαυτού μας που είναι ταυτισμένο με το σώμα και με τις μορφές. Μας λέει λοιπόν ο Ιησούς στη θεωρία, στα 31 κεφάλαια, κάπου λέει η αντοχή σας στον πόνο είναι πάρα πολύ μεγάλη, αλλά δεν είναι απεριόριστη. Άρα, το Άγιο Πνεύμα, επειδή επανερμηνεύει τα πάντα, ακόμα και τις δυστυχίες μας, με έναν τρόπο αγαθό και βοηθητικό για μας, είναι αυτό το όριο που μπαίνει κάποια στιγμή στο ότι δεν είναι απεριόριστη η αντοχή μας στον πόνο. Με λίγα λόγια, οι επιλογές που κάνουμε και οι εμπειρίες που μας οδηγούν σε εμπειρίες οδυνηρές, κάποια στιγμή φτάνουν σε ένα όριο κορεσμού και λέμε δεν το θέλω πια αυτό. Αυτό το δεν το θέλω πια αυτό, έστω και αν μοιάζει ότι έρχεται απ' έξω αυτό, γίνεται το όριο που αναζητάμε μια άλλη επιλογή, μια άλλη λύση. Ακόμα δηλαδή και οι επιλογές του πόνου, φτάνει κάποια στιγμή που λέμε δεν το θέλω άλλο πια αυτό και έχει γίνει μέσα μας μια δυσανεξία. Με αυτόν τον τρόπο μας ωφέλησε ακόμα και η λάθος επιλογή, γιατί άθροισε μαζί με όλες τις υπόλοιπες το όριο αντοχής μας για μια καινούργια επιλογή. Μαρία μου, θα ήθελες και εσύ να συμπληρώσεις κάτι σε αυτό? Απλώς ακριβώς αυτή η ανάλυση που έκανες για το πώς να το δούμε διαφορετικά, θα έρθει κάποια στιγμή που δεν θα το αντέχουμε άλλο. Το με ποιον τρόπο μπορούμε να θεωρήσουμε πως αυτό γίνεται για το καλό μας και για την προστασία μας, δεν είναι απαραίτητο να γίνεται έτσι. Όταν κάτι με ταλαιπωρεί, δεν μπορώ να πω ότι γίνεται για το καλό μου, κάνει υπομονή. Χρειάζεται να ζητήσω βοήθεια να το δω διαφορετικά. Αυτό ήθελα να υπογραμμίσουμε, γιατί εσύ το πήγες ακριβώς από εκεί και πέρα. Να υπογραμμίσουμε λίγο το πριν. Τι κάνουμε στο μεταξύ μέχρι να φτάσουμε στην αλλαγή? Να ζητήσω βοήθεια ακριβώς. Να μην το παλεύω μόνο μου. Να μην το παλεύω μόνος μου και να μην θεωρώ ότι είναι για το καλό μου αυτός ο πόνος, είναι για το καλό μου να σκύβω το κεφάλι και να συνεχίζω. Όχι, κανένας πόνος δεν είναι για το καλό μας. Κανένας πόνος δεν είναι για το καλό μας. Απλώς στα χέρια του Αγίου Πνεύματος μπορεί να γίνει ένα είδος δυσανεξίας πια. Δεν το θέλω άλλο πια. Βοήθησέ με. Να το δω διαφορετικά. Και καθώς το βλέπω διαφορετικά, εκεί γίνεται και η αλλαγή. Ναι. Κάθε φορά που το καταφέρνουμε αυτό, έστω και λίγο ο νους μας να πάει σε αυτή την κατάσταση σύνδεσης, αυξάνεται η ένταση με την οποία η ανάμνηση του ποιοι είμαστε αληθινά επιστρέφει στο νου μας. Και επεκτείνεται και στο νου των άλλων. Ως ειρήνη. Ναι. Ας κάνουμε λοιπόν σήμερα αυτήν την άσκηση. Όσοι δεν την έχετε κάνει το πρωί, διαβάστε τη και κάντε το μάθημα 124. Θυμηθώ ότι είμαι ένα με το Θεό. Καλή εξάσκηση σε όλους. Μια υπέροχη μέρα με επέκταση της ειρήνης. Χαίρετε. Καλημέρα.